Αναστάσεως ημέρα λαμπρηθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εγκάρ θανάτου προς ζωή, και εκείς προς ουρανόν Χριστός ο Θεός. Ημάς διεβίβασε επί νίκιον άδοντας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, καθαρθόμεν τας αισθήσεις και οξόμεθα, το απροσίτο φωτί της Αναστάσεως, Χριστόν εξαστράπτοντα και χαίρετε φάσκοντα, τρανός αρκουσόμεθα επί νίκιον άδοντες. Ενίκαια είτε εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ουρανοί μεν επαξίως εφρενέστοσαν, γίδε αγαλιάσον, εορτάζε το δε κόσμος ορατός Θεάπας και αόρατος. Χριστός γαρεγγίγεται εφροσύνη αιώνιος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Αναστάσω Ιησούς από του τάφου, καθώς προείπεν, έδωκεν